Ο Λούντβιχ Βαν Μπετόβεν γεννήθηκε στη Βόνη της Γερμανίας, αλλά στην εθνικότητα ήταν Αυστριακός. Ήρθε στη ζωή στις 16 Δεκεμβρίου του 1770 και έφυγε από τη ζωή στις 26 Μαρτίου του 1827 και ήταν 56 ετών. Ναι, και δυστυχώς άρχισε να χάνει την ακοή του από τα 26 του και έπειτα. Το 1811 βέβαια την είχε χάσει ολοκληρωτικά. Μπορεί όταν την έχασε ολοκληρωτικά να σταμάτησε να εκτελεί έργα και να διευθύνει, αλλά δεν σταμάτησε όμως και δεν τον εμπόδισε αυτό για τα επόμενα 30 χρόνια να συνεχίζει να συνθέτει και να δημιουργεί. Το ταλέντο του εκδηλώθηκε σε πάρα πολύ μικρή ηλικία και ο πατέρας του, τότε τενόρος της τοπικής αυλής, το εκμεταλλεύτηκε στο έπακα. Οι μέθοδοι που χρησιμοποίησε ο πατέρας του ήταν πολύ σκληροί για ένα 10χρονο παιδί. Βέβαια είχε απίστευτες ικανότητες στο πιάνο και έπαιζε τη θεωρία της μουσικής στα δάχτυλά του. Αλλά υπάρχουν και άλλα πράγματα που πρέπει να ξέρει ένα παιδί ώστε να μπορέσει να λειτουργήσει ως ενήλικας, όπως μαθηματικά και ορθογραφία. Ναι, γιατί ο πατέρας του έδωσε περισσότερο βάση στις μουσικές γνώσεις του γιού του. Και το χειρότερο είναι ότι στην ηλικία των 11 παράτησε το σχολείο. Μέγα λάθος. Παρ' όλα αυτά, ο πατέρας του δεν κατάφερε να δημιουργήσει ένα παιδί θαύμα όπως ήταν ο Μότσαρτ πριν από αυτόν. Και γι' αυτό τον έστειλε να μαθητεύσει δίπλα στο Μότσαρτ. Ο 17χρονος λοιπόν Μπετόβεν πήγε στη Βιέννη, γνώρισε το δάσκαλο το Μότσαρτ, αλλά μαθήματα μαζί του δεν ξεκίνησε ποτέ. Δυστυχώς έφυγε από τη ζωή η μητέρα του, οπότε έπρεπε να γυρίσει πίσω και να φροντίσει τον πατέρα του και τα αδέρφια του. Και αυτό το έκανε για 5 ολόκληρα χρόνια. Μόλις έκλεισε τα 22, με τη βοήθεια ενός χορηγού πήγε ξανά στη Βιέννη και μαθήτεψε δίπλα στον Χάιντ. Βέβαια λόγω της έπαρσης που είχε τα μαθήματα δεν κράτησαν και πολύ. Όμως στα 25 του έγραψε το πρώτο του κονσέρτο για πιάνο και το 1800, στα 30 του δηλαδή, παίχτηκε η πρώτη του συμφωνία. 9 συμφωνίες δεν είχε συνθέσει ο Μπετόβεν. Ναι, έγραψε 9 και όλες τις συμφωνίες είναι μοναδικές, μία προς μία. Οι πιο γνωστές βέβαια σε όλους μας είναι η 5η και η 9η. Απέφευγε τις κοινωνικές συγκεντρώσεις. Είναι γεγονός ότι δεν έμενε ποτέ για πολύ καιρό στο ίδιο μέρος. Είχε μετακομίσει 40 φορές και κάποια στιγμή είχε στην κατοχή του 4 σπίτια. Όμορφια. Καλά, ας μην μιλήσουμε καλύτερα για την καθαριότητα. Πάνω στις καρέκλες υπήρχαν πιάτα με ποφάγια και ρούχα. Ένας χαμός. Και υπήρχαν μισοτελειωμένες παρτιτούρες παντού. Χειρότερος από εμένα. Και να φανταστείτε ότι κάτω από το πιάνο υπήρχε το δοχείο νικτός. Ξέρετε, αυτό το δοχιάκι που είχαν αντί τις τουαλέτες που έχουμε εμείς σήμερα, όπου κάναν τη σωματική τους ανάγκη. Κάτω από το πιάνο. Και όσο για την εμφάνιση δεν τον ενδιέφερε και ιδιαίτερα. Συνήθως κυκλοφορούσε με φθαρμένα ρούχα, σκισμένα ρούχα, με αποτέλεσμα φίλοι του να του παίρνουν καινούρια. Και ήταν και λίγο νευρικός. Λέγεται ότι μία φορά έσπασε μία καρέκλα πάνω στο κεφάλι ενός αριστοκράτη. Έρωτας σίγουρα δεν ήταν ο Μπετόβεν και δυστυχώς δεν είχε και πολλές κατακτήσεις και είχε μία μανία να ερωτεύεται μη διαθέσιμες γυναίκες. Ο μεγαλύτερος έρωτάς του ήταν η Αντωνή Μπρεντάνο, σύζυγος ενός τραπεζίτη από τη Φραγκφούρτη, η οποία λάτρευε τον Μπετόβεν, παρόλα αυτά έμεινε πιστή στον άντρα της. Στην τελική, καλύτερα ένας ανεκπλήρωτος έρωτας παρά μια γυναίκα που θα τον εκπαίδευε στην τάξη και την καθαριότητα. Στην πρεμιέρα της 9ης συμφωνίας ήταν πλέον πολύ άρρωστος και η ακοή του ανύπαρκτη. Παρότι δυστυχώς εκείνος δεν μπορούσε να διευθύνει το έργο του λόγω του ότι δεν άκουγε, ο μαέστρος που διεύθυνε το έργο του τον παρότρινε να ανέβει απάνω και να δώσει το ρυθμό, το τέμπο για τα 4 μέρη της συμφωνίας. Μόλις τελείωσε η συμφωνία, ο ενθουσιασμός και τα χειροκροτήματα του κόσμου κατέκλυσαν την αίθουσα. Το δυστύχημα ήταν ότι
Ήταν παρόν στον εορτασμό της μουσικής του, που ο ίδιος όμως δεν άκουγε. Η πέμπτη συμφωνία του Μπετόβεν γράφτηκε το 1808, παρόλα αυτά έγινε πασίγνωστη στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Οι 4 πρώτες νότες, τα, έχουν ακριβώς τον ίδιο ρυθμό με τον κώδικα Morse και συμβολίζει το γράμμα V από την αγγλική λέξη victory ή αλλιώς νίκης, είναι το σύμβολο της νίκης. Στην κατεχόμενη τότε Ευρώπη, το BBC ξεκινούσε τις εκπομπές του με αυτές τις 4 νότες για να δώσει την ελπίδα της νίκης. Ο Μπετόβεν ήταν βέβαιος πως οι μουσικοί εκδότες και οι οργανωτές κονσέρτων ήθελαν να τον κλέψουν. Γι' αυτό παζάρευε ατελείωτες ώρες για όρους και για την πληρωμή του. Το πρόβλημα ήταν ότι δεν είχε ιδέα από αριθμητική, όπως άλλωστε είπαμε και στην αρχή. Οπότε έγραφε νούμερα, το κασέτ του ήταν πάρα πολύ ψηλό, χωρίς ο ίδιος να το γνωρίζει. Το μότο του ήταν πως η ανθρώπινη διάνοια δεν είναι προσπόληση. Τα τελευταία του, η Φιλαρμονική Λέσχη του Λονδίνου μάζεψε 1000 αυστριακά φλωρίνια ώστε να τον βοηθήσουν οικονομικά. Μετά το θάνατό του, η περιουσία του ανέρχονταν στα 10.000 φλωρίνια. Δεν θα ήθελα να είμαι στη θέση της Φιλαρμονικής Λέσχης του Λονδίνου. Ένας φίλος του Μπετόβεν πήγε να αποτίσει φόρο τιμής για το θάνατο του φίλου του και έτσι έκοψε λίγα από τα μαλλιά του και τα έβαλε σε ένα γυάλινο σκεύος. 200 χρόνια αργότερα, μερικοί επιστήμονες από το Εθνικό Εργαστήριο της Άργον πήραν 6 τρίχες και τις πέρασαν με ακτίνες Χ. Ανακάλυψαν επίπεδα μολύβδου 100 φορές πιο πάνω από το κανονικό. Αυτά ευθύνονταν για την αυτεία, τους πονοκεφάλους και για τα εντερικά προβλήματα του Μπετόβεν. Ίσως και γι' αυτό να ήταν και λίγο νευρικός. Όσο για την ακοή του, ευθύνονταν μία πάθηση που λέγονταν, έτσι να το πω αργά, ποτοσκλήρινση. Προκαλεί υπερβολική αύξηση των οστών στα αυτιά. Την ενάτη του Μπετόβεν την έχετε ακούσει? Πριν δείξουμε σε ποιες ταινίες έχουν ακουστεί κάποια μέρη της ενάτης συμφωνίας, πρέπει να πούμε και για το Φουρελής και για τη σονάτα του Σελινόφους. Βέβαια, δεν θα μπορούσα να τα πω όλα για τον Μπετόβεν, ήδη έχουμε πει πάρα πολλά και ο Μπετόβεν είναι μεγάλο κεφάλαιο. Οπότε σας έχουμε βάλει κάτω στα link κάποια στοιχεία, κυρίως για τη Φουρελής που θα βρείτε πολύ ενδιαφέροντα. Και συνεχίζουμε με τις ταινίες. Joyful, joyful Lord, we adore Thee. God of glory, Lord of love. The ode to joy will end with a bang. Chief! Yeah, Maxie, are you okay? Listen, I think the final notes of the Ode to Joy trigger the bomb. We have to stop the concert. I'm on it. Για αυτό το βίντεο ενδιαφέρον, μην ξεχάσετε να χτυπήσετε καμπανάκι για να μην χάσετε το επόμενο. Επίσης, κάντε like και μοιραστείτε το.